με τη λογική να ψηθεί το φύλλο, γιατί μετά θα βάλω το ζουμί και να μην τρυπήσει και βγει το ζουμί κάτω. Τώρα θα βάλω μέσα το ζουμί. Σε αυτό το ταψί θέλω 7 κούπες ζουμί. Το βάλουμε στο φούρνο και θα το αφήσουμε να ψηθεί για 3 τέταρτα ώρα στους 180 βαθμούς. Και θα είναι έτοιμο και νοστιμότατο. Σερβίρθηκε η κρεατόπιτα. Τι κρασάκι να πίνουμε? Το κρασί αυτό είναι από τα σταφύλια μας. Φυτικό. Φυτικό. Μιλιάκα. Προσπάθησα να είναι όσο το δυνατόν πιο παραδοσιακό. Και τα φωτηράκια που τη βλέπετε, εμείς εκεί το σερβίρουμε, το ψωμάκι είναι σαν πρώτο το ψωμάκι με το γαλοτήρι και μετά συνεχίζει. Για να δοκιμάσουμε, Κική μου. Ό,τι είδαμε η ώρα της κρίσης, Κική. Ναι. Καλή ώρα. Εμένα θέλω να σου πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ το ρύζι. Μπορώ να πρέπει σε κάποια άλλη ζωή να ήμουν Κινέζα. Φιλιππινέζα, δεν ξέρω τι μπορεί να ήμουν. Το ίδιο και σε όλη την οικογένειά μου. Ο άντρας μου δεν είναι το αγαπημένο του φαγητό σου. Πεντανόφημη η πίτα σου. Φαγητό, κύριο φαγητό. Το κοτόπουλο πρέπει να είναι με τα κόκκαλα, έτσι όπως Ναι, θέλετε. έτσι το βάζουμε, ναι. Έτσι το βάζουμε παραδοσιακά, έτσι. Α, ναι. Ναι. Να δοκιμάσετε με τυράκι, είναι πολύ ωραίο το τυράκι. Και κρυφό στο μεζές, για να μην λέμε εσύ θέλεις μπούτι, εσύ θέλεις σκίτο. Είναι κρυφό μέσα και ό,τι θέλεις στον καβένα. Βέβαια το πρώτο κομμάτι το κόβω στο φιλοξενούμενο. Και ήξερες με κοκκυράνια, βάζεις την πονηριά. Κάτι νιώθω το πήραμε σημαντάκι, που είναι το πιο καλό. Θέλουμε στο μουζέ. Και το κρασάκι είναι πάρα πολύ ωραίο. Το κρασάκι. Εγώ έχεις το σημάδι που είναι το ψαχνό. Πού είναι το καλό, η καλή μερίδα. Παλιά σε εμάς καλή μερίδα ήταν το χαρά. Και το κοτόπουλο είναι κρυμμένο μέσα στο κόστρο, όπως Ναι, είναι. ναι, είναι μέσα στο κόστρο. Κρατάει το κρέας, κρατάει το κόστρο. Και έχει μερικά κομματάκια μέσα. Ναι. Ωραίο το δείτε, πολύ Το νόστιμο. φτιάχνουν με γίδα ή με πρόμορφο. Με χοντρό και γίνεται ακόμα πιο νόστιμο. Αλλά πιο ελαφρύ γίνεται με κοτόπουλο. Και όταν είναι χωριάτικο το κοτόπουλο, το καλεράκι. Εμένα μου αρέσει πολύ. Άμα η γίδα θα μου μύριζε και δεν μπορούσα να το φάω. Στην αλήθεια, ωραία, γύρω να κάνει γίδες, δεν θα μπορούσα. Γιατί τότε δεν θα το. Και ξεκινάμε με τη βαθμολογία της Νάντιας. Τώρα η Νάντια θα είναι πολύ αστή. Τέλος πάντων. Η Νάντια έβαλε 2. 2. Γιατί? Γιατί το ρύζι το βρήκα πάρα πολύ πιπέρι, είχε υπερβολικό πιπέρι. Δεν μ' άρεσε που είχε κόκαλα μέσα. Δεν μ' άρεσε καθόλου το κρασί. Ναι. Γευστικά. Το μόνο που μ' άρεσε ήταν το φύλλο. Ήταν πολύ ωραίο το άνοιγμα του φύλλου και πολύ πετυχημένο. Η τυρότητα και να μην ξέρει να ανοίγει φύλλο δεν γίνεται. Εγώ έχω μια αντίρρηση πάνω σε αυτό. Θα προτιμούσα το φύλλο πιο λεπτό. Όσο μπορούσε πιο αραχνόηπαντο. Ώστε καθώς θα το κόβεις να λιώνει. Να μην κάνει. Να μην κάνει έτσι το ζυμαράκι. Το ζυμάρι αυτό το μένει και ομό. Σε αυτό το φαγητό το κάνουμε χοντρό για να μην τρυπάει και βγει το ζουμί από πάνω. Αυτό είναι. Αυτό είναι. 4 φύλλα το κρατάμε. Μάλιστα. Και συνεχίζουμε με τη βαθμολογία της Αλεξάνδρας. Εγώ θα βάλω 3. 3. Ξέρατε 2. 3. 3. Μου άρεσε πάρα πολύ για μένα το φύλλο. Δεν μου άρεσε ότι το κοτόπουλο ήταν μέσα με τα κόκκαλα και εμένα. Αλλά μου θα εξήγησε ότι έτσι γίνεται το παραδοσιακό. Δεν άρεσε μου σε μένα. Και θα το προτιμούσα λίγο πιο νόστιμο επίσης εγώ. Σαν κάτι με του Έλληνα. Ναι, αυτό, σαν κάτι του Έλληνα. Ένα Δεν με κλικ. γέμισε. Και συνεχίζουμε με τον Γιώργο. Εγώ όσο θα βάλω είναι 4.
πιο χειροποίητο φαίνεται, έχει ψηθεί και πάρα πολύ καλά και μου άρεσε πάρα πολύ το κρασί. Δηλαδή δεν ξέρω πότε ήταν η τελευταία φορά που ήπια χειροποίητο σπιτικό κρασί. 4 είναι όλα. Και τώρα η Μάγδα. Λοιπόν, εγώ θα βάλω 3, γιατί αυτό που δεν μου άρεσε είναι ότι μέσα στο κοτόπουλο είχε κόκαλα. Εντάξει, αλλά έτσι γίνεται, όπως είπατε κι εσείς. Και τώρα, Μάγδα, η σειρά σου.